Γεια σας. Πάμε σήμερα να σας δείξω μια καινούργια συνταγούλα. Βασικά τον τρόπο θέλω να σας δείξω. Έχουμε πιπεριές φλωρίνης, πώς θα κάνουμε το ψήσιμο και πώς θα τις ξεφλουδίσουμε, έτσι. Μετά τις βάζουμε σε λαδάκι, ξιδάκι, λίγο σκορδάκι και γίνεται ένας απίθανος μεζές. Πάμε να σας δείξω τη συνταγή. Έχω πλύνει καλά τις πιπεριές μου, 8 είναι. Τις έχω πλύνει καλά, τις έχω βάλει σε ταψάκι με λαδόκολλα. Έχουμε ανάψει το φούρνο μας στους 200 βαθμούς αέρα και θα βάλουμε μέσα τις πιπεριές μας μέχρι να αρχίσει να φουσκώνει, να διαχωρίζεται η πέτσα που έχει από το σώμα της πιπεριάς. Θα αρχίσει να μαυρίζει, μην το φοβηθείτε. Πάμε λοιπόν. Λοιπόν, ο χρόνος που μου πήρε εμένα ήταν 35 λεπτά, εσάς μπορεί να πάρει λίγο παραπάνω ή λίγο λιγότερο, είναι ανάλογα τη δύναμη του φούρνου σας. Θα πάρετε τώρα τις πιπεριές και θα μου τις βάλετε σε ένα μπολ. Μην σας φοβίζει το μαύρο, είναι που έχει καεί η φλίδα από πάνω. Θα πάρουμε το μπολ μας και θα το κλείσουμε με μία μεμβράνη. Λοιπόν, εφόσον το κλείσαμε, θα το αφήσουμε τουλάχιστον για 20 λεπτά, 25 λεπτά να κρυώσουν οι πιπεριές για να μπορούμε να τις ξεφλουδίσουμε. Δεν χρειάζεται, δεν υπάρχει λόγος να καείτε. Έτσι, οπότε αφήνουμε 25-30 λεπτά να κρυώσουν καλά και συνεχίζουμε. Λοιπόν, εφόσον το αφήσαμε ένα 20 λεπτό με 30 λεπτά, πάμε να δούμε τι κάναμε. Παίρνουμε μία πιπεριά, ξανασκεπάζουμε, γιατί θέλουμε την υγρασία, και αυτό που έχετε να κάνετε είναι απλά, βλέπετε, κοιτάξτε πόσο εύκολα βγαίνει. Έτσι, ούτε παιδεύεστε ούτε τίποτα. Λοιπόν, πετάμε τα τσόφλια, κόβουμε με το μαχαίρι μας εδώ, στην άκρη δηλαδή, σκίζουμε στη μέση, ανοίγουμε και βγάζουμε τυχόν σποράκια που μπορεί να έχουν μείνει μέσα. Τα σποράκια τα βγάζουμε γιατί είναι δύσπεπτα στον οργανισμό. Ξανακλίνουμε και βάζουμε σε πιατέλα. Λοιπόν, πάμε να σας δείξω άλλη μία. Έχουμε πάντα κλειστό με μεμβράνη το τάπερ μας, το γυάλινο το σκεύος μας, γιατί δεν θέλουμε να φύγει η υγρασία από μέσα. Έτσι. Κοιτάξτε πόσο εύκολα ξεφλουδίζεται με αυτό το κολπάκι. Παίζει σημαντικό ρόλο και η πιπεριά, έτσι. Θέλουμε η πιπεριά να είναι χοντρή και να μην έχει ζαρώσει. Εάν είναι ζαρωμένη η πιπεριά, πολύ δύσκολα, παιδιά, θα σας ξεφλουδίσει. Δηλαδή θέλουμε να είναι φρέσκια. Εύκολη διαδικασία, δεν είναι τίποτα. Καθαρίστηκε. Θα πετάξουμε το κομμάτι αυτό.
Θα σκίσουμε στη μέση. Τα σποράκια με το μαχαίρι μας βγαίνουν εύκολα, κοιτάξτε. Ξανακλίνουμε και η πιπεριά μας είναι έτοιμη. Στήκανε, είναι έτοιμες, δεν έχει μείνει τίποτα. Στην αρχή του βίντεο θα δείτε πώς θα το στολίσω. Και μην ξεχνάτε φίλοι και φίλες να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μας βοηθάτε πάρα πολύ. Να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας, είναι δωρεάν και θα λαμβάνετε πρώτη ειδοποιήσεις όταν ανεβάζουμε βίντεο. Οτιδήποτε χρειαστείτε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας στο Facebook Μαγειρικές Απολαύσεις και τη συνταγή όπως πάντα θα την εβάλω στο www.magirikesapolavsis.gr. Να είσαστε καλά και θα τα πούμε με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!